από τις άλλες τις σημερινές μέρες. Δεν θα την ξεχάσω ποτέ. Δεν ξέρω τι ακριβώς πέτυχα στη ζωή μου. Από σήμερα όμως ξέρω καλά γιατί το έκανα για τον κόσμο, για σας. Ευχαριστώ από καρδιά το Θεό που με αξίωσε να φτάσω ως εδώ. Την Ομαρχία, τον Δήμο Αλεξανδρούπολεως, τον Σύλλογο Σαρακαθενέων του Εύρου, όλους τους συνεργάτες μου, παλιούς και σημερινούς, όλους τους συγγενείς και φίλους, όλον τον κόσμο που ήρθε σήμερα εδώ και ακόμα αυτούς που δεν μπόρεσαν να ακούν και με τιμάνε την εκτίμηση και την αγάπη τους. Ιδιαίτερα ευχαριστώ τον καθηγητή τον Βασίλη Σερβένη που οργάνωσε όλη αυτή τη γιορτή για μένα. Εύχομαι στον ίδιο όταν έρθει η ώρα να βρεθεί κάποιος να τιμήσει και αυτόν όπως το πρέπει. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ay, morena tantaña, yo Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ